Κυριακή, 16 Μαρτίου στις 3 η ώρα, ο Πύρσος υποδέχεται την ομάδα της Λάρισσας, στο ΔΑΚ Χρεβενών. Προπόληση εισιτηρίων, σε επιλεγμένα σημεία προπό. Προσοχή! Περιορισμένος αριθμός εισιτηρίων προπόλησης. Πύρσος, εναντίον ΑΕΛ, Λάρισα. Δώσε το παρόν, η ομάδα σου σε χρειάζεται εκεί. Κυριακή 16 Μαρτίου, ώρα 3, στο γήπεδο ΔΑΚ. Θα είμαστε όλοι εκεί.